Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για δύο εντολές, την εντολή clear και την εντολή uname. Η εντολή clear αυτό που κάνει είναι να καθαρίζει το terminal από όλες αυτές τις εντολές που έχετε μπροστά σας. Για παράδειγμα, μόλις πατήσω το enter, βλέπετε ότι καθάρισε και μας έδωσε μια καθαρή prompt. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι έχει σβήσει τις προηγούμενες εντολές, καθώς κάνοντας scroll up μπορούμε να δούμε όλα τα προηγούμενα. Αυτό που κάνει είναι απλά να καθαρίζει το συγκεκριμένο prompt που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο τερματικό. Επίσης δεν σβήνει το command history, δηλαδή με το βελάκι προς τα πάνω μπορώ να έχω πρόσβαση στις προηγούμενες εντολές που έχω δώσει. Για να θυμηθείτε τι είναι το command history, δείτε ένα από τα προηγούμενα βίντεο που συζητάμε περί αυτού. Η δεύτερη εντολή τώρα είναι η εντολή uname, η οποία μας δίνει κάποιες πληροφορίες για το σύστημα. Στην προκειμένη περίπτωση μας λέει ότι χρησιμοποιούμε ένα σύστημα Linux. Αλλά φαντάζομαι αυτό είναι κάτι που το ξέρουμε ήδη. Αν όμως γράψω uname και της δώσω ένα switch, συγκεκριμένα το α, all για παράδειγμα θα μπορούσε να σημαίνει, που ίσως να σημαίνει και αυτό, μας επιστρέφει τότε όντως κάποιες χρήσιμες πληροφορίες. Μας λέει πάλι αρχικά ότι το σύστημα που χρησιμοποιούμε είναι Linux, μας λέει ότι το hostname μας είναι Linux Pavla Cent από το CentOS που χρησιμοποιούμε, μας λέει την έκδοση, την version του kernel που χρησιμοποιούμε, έχουμε έναν processor, έναν επεξεργαστή και μας λέει και την ημερομηνία, date και time και την ώρα που έγινε εγκατάσταση το σύστημά μας. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο εντολές τις οποίες χρησιμοποιούνται συνήθως κάθε 3 και λίγο όταν θέλουμε να ψάξουμε ποια έκδοση kernel έχουμε. Χρησιμοποιούμε αυτή την εντολή και το clear επίσης το χρησιμοποιούμε συνέχεια για να καθαρίσουμε το τερματικό μας από διάφορες εντολές που έχουμε ήδη γράψει ώστε να φαίνεται πιο καθαρό.